Έφτασε ο παραγωγός από τα Μέγαρα. Σας έφερε πουλιά όλων των ειδών. Αν θέλετε να έχετε καλά πουλιά, πλησιάστε. Ελάτε να ρίξετε μια ματιά. Ελάτε να πάρετε πουλάκια μικρά και μεγάλα. Όλα τα πουλιά είναι εμβολιασμένα. Σας έφερε παπάκια, ορτίκια, κοινάκια. Τα καλύτερα διαλεγμένα πουλιά από τα Μέγαρα. Σας έφερε γαλόπουλα άσπρα και μαύρα. Γαλοπούλες.